μεγάλα εφάπαξ ποσά επιχειρεί η κυβέρνηση να διορθώσει την στρέβλωση των πολλαπλών συντάξεων και οι αντιδράσεις άρχισαν ήδη να δίνουν και να παίρνουν. Με πρώτη την ελεκτική υπηρεσία, η οποία δια του εκπροσώπου της διαμηνεί πως έτσι δεν επιλύεται το πρόβλημα. Για παράδειγμα, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ανεξαρτήτως από τις θητείες που βρίσκεται στην εξουσία, λαμβάνει σύνταξη ύψους 85.000 ευρώ ετησίως και επιπλέον 400.000 ευρώ ως εφάπαξ ποσό. Με βάση το νομοσχέδιο, πρόθεση της κυβέρνησης είναι όπως με την αποχώρησή του να λάβει εφάπαξ 426.000 ευρώ χωρίς δικαίωμα σύνταξης. Εάν αποχωρήσει μετά από δύο θητείες, θα λαμβάνει και δεύτερο φιλοδόρημα, με το συνολικό ποσό να αγγίζει τις 852.000 ευρώ. Ας πούμε ότι είναι κάπως σαν σύνταξη, την οποία το δεύτερο φιλοδόρημα, το οποίο αντί να το πάρεις μέσα σε 5-6 χρόνια, το παίρνεις όλο μαζί στην αρχή της πενταετίας. Κάποιος που υπηρετεί στο αξίωμα του Προέδρου της Βουλής, αποχωρώντας η σύνταξή του ετησίως, ανέρχεται στις 67.000 ευρώ, με επιπλέον εφάπαξ 315.000 ευρώ, ανεξάρτητα από τις θητείες. Με βάση τις αλλαγές που προωθεί η κυβέρνηση, το ποσό σε περίπτωση δεύτερης θητείας αυξάνεται στις 680.000 ευρώ, χωρίς δικαίωμα σύνταξης. Πρόσθεσε το ποσό περίπου 365.000 ευρώ. Και σε αυτή την περίπτωση, όπως του Προέδρου της Δημοκρατίας, αυτό το επιπλέον ποσό είναι ίσο με προπληρωμή συντάξεων 5 χρόνων. Υπουργοί και υφυπουργοί, οι οποίοι υπηρετούν στη θέση για δύο θητείες, λαμβάνουν σύνταξη 4.200 ευρώ το μήνα και επιπλέον εφάπαξ 235.000 ευρώ. Με το νέο νομοσχέδιο, το εφάπαξ για δύο θητείες θα αγγίξει τις 552.000 ευρώ και πάλι χωρίς σύνταξη. Στην περίπτωση των βουλευτών με δύο θητείες, η μηνιαία σύνταξη ανέρχεται στις 4.100 ευρώ και το εφάπαξ ποσό στις 230.000 ευρώ. Το εφάπαξ θα μειωθεί σε αυτή την περίπτωση στις 228.000 ευρώ χωρίς σύνταξη. Ρυθμίσεις, κυρία Αγαπητού, οι οποίες θα ισχύουν από εδώ και πέρα. Θεωρούμε ότι δεν μπορούν να πειράξουν κάποιος που ήδη παίρνει σύνταξη 2.000 ευρώ το μήνα να έρθουν και να του πούν τώρα 0. Νομίζουμε θα τους πάρει στο δικαστήριο και θα δικαιωθεί. Όπως αντισυνταγματική βλέπει και την παραχώρηση σύνταξης στο 65ο έτος αντί στο 60ο έτος που λαμβάνουν σήμερα.